Αν έχεις επισκεφτεί το παλάτι της Κνωσού, είσαι από τους τυχερούς που έχουν δει από κοντά τις διάσημες και όμορφες τοιχογραφίες. Αυτές οι τοιχογραφίες έχουν γίνει με την τεχνική της νοπογραφίας. Νοπογραφία είναι ζωγραφική στον τοίχο, όσο η επιφάνειά του είναι νοπή, δηλαδή αρκετά υγρή, ώστε να απορροφά το χρώμα. Για να ετοιμάσουμε το κατάλληλο μείγμα, εικονίαμα, για μία νοπογραφία, χρειαζόμαστε τα εξής. Το νερό, που το χρησιμοποιούμε για να αραιώνουμε τα χρώματα, τον ασβέστη, που προκύπτει από τον ασβεστόλιθο όταν καεί σε μια διαδικασία που λέγεται ο κύκλος του ασβέστη, και τα μικρά υλικά που λέγονται αδρανή. Αυτά είναι κυρίως φυσικά υλικά, πετρούλες, άμμος, πυλός, γύψος και κοχύλια. Αφού αναμειχθούν, δημιουργούν ένα μείγμα που το επιστρώνουμε στον τοίχο και με τον τρόπο αυτό έχουμε την επιφάνεια που θα ζωγραφίσουμε. Για να ζωγραφίσουμε πάνω σε αυτή την επιφάνεια, πρέπει να έχουμε ένα αντίγραφο σχέδιο. Το σχέδιο αυτό το δημιουργούν οι καλλιτέχνες επάνω σε ένα χαρτί και στη συνέχεια το μεταφέρουν στην επιφάνεια ζωγραφική. Το χαρτί αυτό συνήθως είναι διάφανο, με μικρές τρυπούλες που τις δημιουργούμε ακολουθώντας τις γραμμές του σχεδίου. Αφού μεταφερθεί το σχέδιο, το επόμενο στάδιο είναι ο χρωματισμός. Τα χρώματα πρέπει να είναι καλής ποιότητας και καλά τριμμένα, ώστε όταν αραιωθούν με νερό να ζωγραφίζονται εύκολα. Υπάρχουν δύο διαδεδομένοι τρόποι για να κάνεις μία νοπογραφία. Σύμφωνα με την ιταλική τεχνική, ένας τοίχος για να ζωγραφιστεί χωριζόταν σε μικρές περιοχές που η επιφάνεια μπορούσε να ζωγραφιστεί μέσα σε μια μέρα. Αυτή η ζωγραφισμένη περιοχή, που αντιστοιχούσε σε ένα μεροκάματο, ονομαζόταν giornato. Με παρόμοιο τρόπο έκαναν τις νοπογραφίες στο Βυζάντιο. Η επίστρωση του κονιάματος άρχιζε από την οροφή και προς τα κάτω και από τα αριστερά προς τα δεξιά. Η εργασία χωριζόταν σε οριζόντιες ζώνες. Τα κομμάτια εργασίας στην κάθε ζώνη ορίζονταν από τα αρχιτεκτονικά στοιχεία, δηλαδή από γωνία σε γωνία και από παράθυρο σε παράθυρο. Σήμερα, παρότι έχουν εξελιχθεί οι τεχνικές και τα υλικά, η νοπογραφία εξακολουθεί να εξασφαλίζει στη ζωγραφική διάρκεια και ποιοτικότερο αποτέλεσμα. Στις τοιχογραφίες της Κνωσού σκεφτείτε πότε ζωγραφίστηκαν και πώς διατηρούνται τα χρώματά τους και τα σχέδιά τους μέχρι και σήμερα. Αυτό είναι και η καλύτερη διαπίστωση για την ποιότητα και διάρκεια της νοπογραφίας. Εμείς, για να δημιουργήσουμε μια φορητή νοπογραφία, θα χρειαστούμε ένα κεραμικό πλακάκι, επάνω στο οποίο θα στρώσουμε το υλικό που στη συνέχεια θα ζωγραφίσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε την πίσω μεριά του, γιατί είναι η καταλληλότερη για να κολλήσει το υλικό που θα ετοιμάσουμε για να ζωγραφίσουμε. Όταν ετοιμάσουμε το μείγμα, το στρώνουμε με ένα μυστρί, με μικρές οριζόντιες κινήσεις. Προσέχουμε ώστε το μείγμα να απλωθεί ομοιόμορφα και ισόπαχα. Για να μεταφέρουμε το σχέδιο, όπως οι τεχνίτες στις παλαιότερες εποχές, πρέπει να περιμένουμε ώστε να σκληρύνει λίγο η επιφάνεια του μείγματος. Επίσης, πρέπει να θυμόμαστε ότι ο συνολικός χρόνος ζωγραφικής είναι λίγες ώρες. Όταν η επιφάνεια είναι έτοιμη, τοποθετούμε το αμφίβολο, το διάφανο χαρτί με τις τρυπούλες και τις ταμπονάρουμε με ένα βαμβάκι. Μετά, βγάζουμε το χαρτί και χρησιμοποιούμε το πινέλο μας με νερό για να σχηματίσουμε το σχέδιο. Στη συνέχεια ζωγραφίζουμε τα χρώματα, τόνους και αποχρώσεις. Τα χρώματα μπορεί να δουλευτούν με αρκετό νερό, όπως στην ακουαρέλα, με λιγότερο για να είναι πιο παχιά, όπως στην ελαιογραφία, ή να γίνει ένας συνδυασμός. Όταν ζωγραφίσουμε την επιφάνεια, αφήνουμε τα υλικά να στεγνώσουν. Ολοκληρώνοντας, θα έχουμε φτιάξει τη δική μας νοπογραφία.